Go to Leviticus chapter 16. We're reading from verse 2. Leviticus 16:2. As we are standing together, let us honor the word of God, standing and reading together. Καθώς στεκόμαστε, θα διαβάσουμε από το Λεβιτικό 16 και εδάφιο 2. Leviticus 16:2, and the Lord said unto Moses, speak unto Aaron thy brother that he come not at all times into the holy place within the veil before the mercy seat which is upon the ark, that he die not, for I will appear in the cloud upon the mercy seat. Και είπε Κύριος προς τον Μωυσήν, λάλησον προς Αρών τον αδερφό σου, να μη εισέρχεται πάσαν ώραν εις το αγιαστήριον, το ένδοθεν του καταπετάσματος, έμπροσθεν του ηλαστηρίου του επί της κυβωτού, δια να μην αποθάνει, διότι εν νεφέλη θέλω εμφανίζεσαι επί του ηλαστηρίου. Let us give him a good hand clap offering of praise for his word. Ας του δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα δοξολογίας για τον λόγο. We believe your word, oh God. Πιστεύουμε τον λόγο σου, Κύριε Θεέ. Let it be so in our lives in Jesus' name. Ούτω ας γίνει στη ζωή μας. Αμέν. Μπορείτε να το ομολογήσετε. Can you confess that? Μπορείτε να το ομολογήσετε αυτό. It shall be done unto me as it was told me by God. My Lord. Θέλει γίνει σε με καθόν τρόπον ελαλήθη προς εμέ. Amen. Μπορείτε να καθίσετε και may be seated. Today I'm going to give you the connection and again welcome all those that are here and all those that are watching us via internet from the four corners of the earth. May the anointing of the Lord, the presence of God touch you there too. Καλωσορίζουμε όλους και όλους όσους μας παρακολουθούν από το διαδίκτυο. Ήθε η δύναμη του Θεού να σας αγγίξει μέσα από αυτές τις κάμερες. We are here to bless our Lord. Είμαστε εδώ για να ευλογήσουμε τον Άγιον Κύριο. I want to give you the connection between the Ark of the Covenant, the Ark of Noah. Θέλω να σας δείξω ποια σύνδεση υπάρχει μεταξύ της κυβωτού του Νόε. And the mercy seat, και του ηλαστηρίου, Yom Kippurim, the feast of Yom Kippurim, κατά την εορτή της κοινοποιίας, της εξηλαίωσης, συγγνώμη, and atonement, and show you the connection. Και θα δούμε ποιο σύνδεσμος υπάρχει μεταξύ αυτών. On Wednesday I will give you the connection between the signs in the heavens and the feasts of the Lord from the Hebrew language. Και την Τετάρτη θα δούμε ποια σύνδεση υπάρχει μεταξύ των σημείων του ουρανού και των εορτών του Κυρίου. Through the Hebrew language in the original Masoretic text. Μέσα από την εβραϊκή γλώσσα, μέσα από το πρωτότυπο κείμενο, το μασορετικό κείμενο. Amen. So, I want to show you the connection between the Ark, mercy seat, and the Day of Atonement. Θέλω να σας δείξω ποιο σύνδεσμος υπάρχει μεταξύ της κυβωτού του Νόε, του ηλαστηρίου και της ημέρας της εξηλαίωσης. Amen. The mercy seat was the lid on the Ark of the Covenant. Το ηλαστήριο ήταν το κάλυμα πάνω στην κυβωτό της Διαθήκης. But in the Hebrew language, in the Hebrew Masoretic original text of the Old Testament. Αλλά στην πρωτότυπη γλώσσα της εβραϊκής, στο μασορετικό κείμενο, you can find the same root word. Μπορείς να βρεις την ίδια λέξη, τη ρίζα της λέξης. In the Ark of Noah, in the Ark of Covenant, and in the Day of Atonement, Yom Kippurim.
στην κυβωτό του Νόε, στην κυβωτό της Διαθήκης και στην ημέρα της εξιλέωσης. And as I said on Wednesday when we studied prophecy and the end times. Και καθώς είπα την Τετάρτη που μελετούμε για τις προφητείες των τελευταίων ημερών. We are not saying all these things so we puff up ourselves with knowledge in the mind, but for our lives to be changed and to count for the glory of God, to the glory of God. Δεν τα μελετάμε όλα αυτά για να φουσκώσουμε από την πολλή γνώση, αλλά για να to be to the glory of our God. Για να δώσουμε όλη τη δόξα στον Άγιο Κύριο μας. And we've read from 2 Peter 3:11 and 12. Και διαβάσαμε από τη Δευτέρα Πέτρου 3:11. And we saw that if we see these things dissolve in the last days. Και είδαμε ότι αυτά τα πράγματα που διαλύονται, αν τα βλέπουμε αυτές τις μέρες. The more we approach the coming of the Lord Jesus. Τόσο περισσότερο πλησιάζουμε την ημέρα του Κυρίου. The more we realize the signs are shouting. God is shouting through his advertising panel in the heavens. Και τόσο περισσότερο καταλαβαίνουμε ότι όλα τα στοιχεία μαρτυρούν και ο Κύριος είναι σαν να το φωνάζει από τα στοιχεία του ουρανού. Jesus is coming back very soon. Ότι ο Ιησούς μας έρχεται πίσω πολύ σύντομα. We didn't set a date. Δεν έχουμε θέσει ημέρα φυσικά. We promise we will not do it. Και υποσχεθήκαμε ότι δεν πρόκειται να κάνουμε κάτι τέτοιο. But one thing for sure we'll say. Αλλά ένα πράγμα που σίγουρα θα δούμε. God has not left us without a warning. Είναι ότι ο Θεός δεν μας άφησε χωρίς προειδοποίηση. And even though we don't know exact date and time, και παρόλο που δεν γνωρίζουμε ακριβείς ημέρες ή ημερομηνίες, we know the signs and the times, γνωρίζουμε όμως ότι τα σημεία και οι καιροί and the time framework, και το χρονοδιάγραμμα, and you will be amazed with the connection of the Hebrew language in the Old Testament, και θα εντυπωσιαστείτε πραγματικά από το σύνδεσμο που υπάρχει στην εβραϊκή πρωτότυπη γλώσσα, with the Greek New Testament, με τη γλώσσα της Καινής Διαθήκης στα ελληνικά, and you will find out why the Bible, even though doesn't give us the exact time, και θα δείτε που παρόλο που η Βίβλος δεν μας δίνει τον ακριβή καιρό, it gives us the καιρούς, μας δίνει times and seasons, το χρονοδιάγραμμα που θα γίνουν όλα αυτά. And you will be amazed to find out the Greek equivalent to the Hebrew is exactly the same meaning. Και είναι αξιοθαύμαστο το ότι οι ελληνικές λέξεις για αυτό το θέμα με την εβραϊκή είναι ακριβώς το ίδιο. It's the extension of the Hebrew into the Gentile world through the Greek language, and we Greeks carry on a greater responsibility. Είναι η επέκταση της εβραϊκής γλώσσας μέσα στην ελληνική και εμείς οι Έλληνες φέρουμε μεγάλη ευθύνη. I remember exhorting and urging some young people about this. Θυμάμαι που μιλούσα και καθοδηγούσα μερικά, πρότρεπα μερικά νεαρά άτομα για αυτά τα θέματα. And they were excited to hear about all of the stuff being taught in Revelation. Και ήταν τόσο ενθουσιασμένοι να ακούνε για όλα αυτά που υπάρχουν μέσα στην Αποκάλυψη. And then right after we finished, they went to their girlfriends, they fornicated, they were adulterous fornicators, back to their sin. This is not how it was meant to be. Και μετά που τελειώναμε τη μελέτη πήγαιναν με τις φιλενάδες τους και είχαν παράνομες σχέσεις σε μοιχεία και πορνεία και παρόμοια πράγματα. Αυτά δεν είναι ο σκοπός που τα κάνουμε. If the coming of Jesus is really real in our lives, we will move to holiness another step higher. Εάν ο ερχομός του Χριστού πραγματικά είναι ζωντανεμένος μέσα μας, θα ανέβουμε ένα επίπεδο ακόμα πιο ψηλά μέσα στον αγιασμό. Anything spiritually, anything higher is holier. Οτιδήποτε σε πιο ψηλό επίπεδο είναι σε πιο είναι πιο άγιο. And holiness is και ο αγιασμός είναι συντριμμός. And this message is more for me than for you. Και αυτό το μήνυμα είναι πιο πολύ για μένα παρά για σας. If we stand before God and we think we know something, we know nothing.
εάν στεκόμαστε μπροστά στον Κύριο και νομίζουμε ότι ξέρουμε ορισμένα πράγματα, δεν γνωρίζουμε τίποτα. And you don't even know him. Και δεν γνωρίζουμε και τον Κύριο τον ίδιο. Some people are saying, when I see the Lord, I'm going to ask him. Μερικοί άνθρωποι λένε, όταν δω τον Κύριο θα το ρωτήσω. Or they say, as soon as I see the Lord, I'm going to ask him why. Ή λένε, μόλις δω τον Κύριο θα το ρωτήσω για ποιο λόγο αυτό, για ποιο εκείνο. Last person recorded seeing God, as soon as he saw him, he shouted, holy is the Lord God Almighty, the one who was and is and is to come. Η τελευταία αναφορά του ατόμου που έχουμε που είδε τον Κύριο ήταν ότι έκραζε Άγιος ο όνοιν και ο ερχόμενος. I guarantee you, as soon as you see the Lord, if you see him as your Savior, σου εγγυώμαι ότι μόλις δεις τον Κύριο, εάν το δεις σαν σωτήρα σου, you will forget about your questions. Θα ξεχάσεις όλα σου τα ερωτήματα. Him is enough. Ο Κύριος είναι υπεραρκετός, υπερεπαρκής. The Lord wants to bless you. We believe the Lord wants to bless you. We believe the Lord wants to bless you. Ο Κύριος θέλει να σε ευλογήσει. Ο Κύριος θέλει να σε ευλογήσει. Ναι, το πιστεύουμε ότι ο Κύριος θέλει να σε ευλογήσει. I believe in the blessing of the Lord. It is upon my life, upon my family, upon my finances, upon this ministry. It's everywhere in my life. I believe in the blessing of the Lord. Πιστεύω στην ευλογία του Κυρίου. Είναι μέσα στη ζωή μου, στην οικογένεια μου, σε αυτή την εκκλησία. Πιστεύω στην ευλογία του Κυρίου. But I believe in the blessing for a purpose. Αλλά πιστεύω σε ευλογία που έχει σκοπό. And let me tell you why the Lord wants to bless you. Και θέλω να σου εξηγήσω για ποιο λόγο ο Κύριος θέλει να σε ευλογήσει. And what he wants to bless you with most. Και με τι θέλει να σε ευλογήσει περισσότερο. The Lord wants to bless you most with himself. Ο Κύριος θέλει περισσότερο να σε ευλογήσει με τον εαυτό του. And the Lord wants to bless you so that he will reveal himself to you. Και ο Κύριος θέλει να σε ευλογήσει ούτως ώστε να μπορεί να αποκαλύψει το πρόσωπο του σε σένα. In this way I do believe in the blessing. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύω στην ευλογία. To receive a financial asset or a blessing and leave the Lord, this is not even a blessing. Το να λάβεις μια οικονομική ευλογία και να φύγεις μακριά από τον Κύριο, αυτό δεν είναι καθόλου ευλογία. The prosperity of the fool is his own destruction. Η ευημερία του ασόφου είναι η καταστροφή του. But I do believe in biblical prosperity for his glory and the establishment of his word. Αλλά πιστεύω σε βιβλική ευημερία για τη δόξα του Κυρίου και για να εγκαθιδρυθεί η δική του βασιλεία. Anything higher is holier. Οτιδήποτε σε πιο ψηλό επίπεδο είναι αγιότερο. Holiness is brokenness. Και ο αγιασμός είναι συντριμμός. And I pray everybody, including everybody of us today, be broken before the Lord. Και προσεύχομαι ο καθένας από μας αυτή τη μέρα να πραγματικά να συντριφθεί μπροστά στον Κύριο. As we learn about the powerful plan of redemption to humanity. Καθώς μαθαίνουμε για το σχέδιο της λύτρωσης για την ανθρωπότητα. What is the connection between the Ark of Noah? Was not Noah's, but we know it as an Ark of Noah. Ποια είναι η σχέση, ποιος είναι ο σύνδεσμος μεταξύ της κηβωτού του Νόε, όπως είναι γνωστή. Mercy seat, του ηλαστηρίου. The lid, the cover of the Ark of the Covenant. Που είναι το καπάκι πάνω, το κάλυμα πάνω στην κηβωτό της Διαθήκης. The Atonement, the Day of Atonement. Η μέρα του εξυλασμού. And the Yom Kippurim in Hebrew. Και η μέρα του Yom Kippurim στα εβραϊκά. Let's read. A precious brother was sharing with me, and we found another verse that has the same root. Μιλούσα με κάποιον αδερφό, έναν πολύτιμο αδερφό, και βρήκαμε ακόμα ένα εδάφιο που έχει ακριβώς την ίδια ρίζα. I remember 3 decades ago. A teacher told us, a Hebrew teacher. Θυμάμαι πριν 3 δεκαετίες ένας Εβραίος καθηγητής, μια Εβραία καθηγήτρια μας είπε. She said, if you know these 200
three-letter Hebrew roots. Εάν γνωρίζετε αυτές τις περίπου 200 ρίζες, λέξεις που αποτελούνται exactly από... 200. Που είναι 200, λέξεις, 200 ρίζες λέξεων από τρία γράμματα. You can estimate the meaning of tens of thousands of Hebrew words. Μπορείτε να υπολογίσετε το νόημα δεκάδων χιλιάδων λέξεων στα εβραϊκά. And I've seen it all along, all these decades of my study in the Word of God, I've seen it all along. Και το είδα μέσα από τις μελέτες μου όλα αυτά τα χρόνια, όλες αυτές τις δεκαετίες. And now we are going to check out the word kafar or kapar, kippurim, that's kapar. Three letters. Σήμερα θα ελέγξουμε αυτή τη λέξη που αποτελείται από αυτά τα τρία γράμματα. So whenever you see this word, everything that has these three consonants in it is so powerful. Και οπουδήποτε δείτε, μέσα σε οποιαδήποτε λέξη δείτε αυτά τα τρία γράμματα, είναι η ρίζα και έχει μεγάλη σημασία. I'm reading from Genesis chapter 6 verse 14. Genesis 6:14. Make thee an ark of gopher wood, special kind of wood. Θα διαβάσουμε από τη Γένεση 6:14. Genesis 6:14. Και θέλεις κάμε σε αυτόν κυβωτόν, θα το διαβάσω και στα ελληνικά. Κάμε σε αυτόν κυβωτόν εκ ξύλων γόφερ, ένα ειδικό είδος ξύλου, a special kind of wood, που είναι ένα ειδικό είδος ξύλου. Rooms shalt thou make in the ark, and shalt, listen to this, pitch it, the word pitch it, within and without, with pitch it. Κατά δωμάτια θέλεις κάμι την κυβωτών και θέλεις αλήψη αυτήν έσωθεν και έξωθεν με πίσα. Now, in the Greek is the two words alipsi και pisan. Now, in the Greek, in the English is the verb pitch and the noun pitch. The Hebrew is the word kafar, and we'll see it further on down our study. Στα εβραϊκά είναι η ίδια λέξη και θα το δούμε καθώς μελετάμε. Now, I searched the word pitch. Και ερεύνησα λίγο αυτή τη λέξη pitch. And it means, listen to this, it's the same word, kofer, from the three Hebrew consonants, kofer. Είναι η ίδια λέξη με τη λέξη kofer, koper. And it means to cover. Που σημαίνει να καλύψεις. It means even to cover a whole village, a whole large area. Ακόμα και μια μεγάλη περιοχή ή και ένα χωριό. And to enclose it as it is not seen without the covering. Και να το συμπεριλάβει σαν να φαίνεται χωρίς το κάλυμα. Σαν να μην μπορείς να τη δεις. Σαν να μην μπορείς να τη δεις χωρίς το κάλυμα. So the village's identity now is its covering, the whole city. Άρα η ταυτότητα του χωριού αυτού τώρα είναι το κάλυμα αυτό. Amen. So can you imagine about the blood of Jesus covering us? Can it cover us? Άρα μπορείτε να σκεφτείτε για το αίμα του Ιησού Χριστού που μας καλύπτει, μπορεί να μας καλύψει? If the pitch could cover the ark and a whole village and whole peoples, αν αυτή η πίσα μπορούσε να καλύψει αυτό το κάλυμα χωριά και ολόκληρους ανθρώπους, then the blood of Jesus can cover us. Hallelujah, and we cannot find our identity without our covering the blood of Jesus. Άρα το αίμα του Ιησού Χριστού μπορεί να μας καλύψει και δεν μπορούμε να βρούμε την ταυτότητα μας παρά μόνο μέσα στο αίμα του Ιησού Χριστού. And you know, the blood of Jesus is not just our covering. Και ξέρετε, το αίμα του Ιησού Χριστού δεν είναι απλά η κάλυψή μας. In the Old Testament, the blood of the animals, of the lambs and of the sacrifices was covering the sins. Στην Παλαιά Διαθήκη, η θυσία των ζώων απλά κάλυψε τις αμαρτίες. If you just remove the covering, και αν σήκωνες το κάλυμα, it's there. Θα ήταν εκεί.
But in the New Testament, it's not just a covering. Στην Καινή όμως Διαθήκη δεν είναι, δεν καλύπτει απλά τις αμαρτίες. Because if you remove it, there is nothing underneath. Γιατί αν μετακινήσεις το κάλυμα, δεν υπάρχει τίποτα από κάτω. In the Greek, the blood of Jesus, Ephesians 1:7. Εφεσίους 1:7 στα ελληνικά λέει. We have the redemption in the blood of Jesus. Έχουμε την απολύτρωση μας μέσα στο αίμα του Ιησού. In the ancient Greek is the word aphesis. Στα αρχαία ελληνικά χρησιμοποιεί τη λέξη aphesis. So what does it mean exactly? Άρα τι σημαίνει ακριβώς? That the sin was not only there, it had a grip on you. Σημαίνει ότι η αμαρτία όχι απλά ήταν εκεί, αλλά είχε ένα άρπαγμα πάνω σου. It manipulated you, had great power over your life. Και σε χειραγωγούσε, είχε μεγάλη δύναμη μέσα στη ζωή σου. But the word aphesis means to lose from, αλλά get away from. Η λέξη αυτή άφεση στα ελληνικά σημαίνει να αφήσω, να φύγω μακριά. Go away and not having any more influence in your life. Και να μην μπορεί να έχει καθόλου επιρροή μέσα στη ζωή μου πλέον. The more we appreciate the blood of Jesus in our lives. Όσο περισσότερο τιμούμε το αίμα του Ιησού Χριστού μέσα στη ζωή μας. The farther we'll be from sin. Τόσο περισσότερο, τόσο πιο μακριά θα είμαστε από την αμαρτία. That's why Jesus, when the Lord Jesus in Matthew 26:26. He presented the Lord's Supper and further down. Γι' αυτό όταν ο Ιησούς παρουσίασε το δείπνο στον κατά Ματθαίο 26:26. And then he took up the cup and he said, "This is my blood of the new covenant." Και πήρε το ποτήριο και είπε, αυτό είναι το ποτήριο της Καινής Διαθήκης. This is doing my remembrance. Τούτο να κάμνεται εις ανάμνησή μου. You know, it's one of the two only ceremonies Jesus left for us in the New Testament. Είναι μία από τις δύο τελετές που ο Ιησούς μας διέταξε να κάνουμε. One is the baptism in water. Η μία είναι το βάπτισμα στο νερό. And the other is the Lord's Supper. Και η άλλη είναι το δείπνο του Κυρίου. But both of them by themselves. Αλλά και οι δύο από μόνες τους. As an act and a ceremony, don't save you. Σαν τελετή απλά και σαν μία πράξη δεν μπορεί να σε σώσει. But it's a celebration and a declaration and a covenant of your salvation. Αλλά είναι μια γιορτή και μια διακήρυξη της σωτηρίας σου. So when you celebrate the Lord's Supper, έτσι όταν γιορτάζεις, όταν κάνεις αυτή την τελετή του δείπνου του Κυρίου, and you lift up the cup of Jesus, και υψώνεις το ποτήριο του Κυρίου, and you hear his words being read and spoken. Και ακούς τα λόγια του να ομιλούνται. This is my blood of the new covenant. Και να λέει, τούτο είναι το αίμα μου το της Καινής Διαθήκης. For the remission, the same word, aphesis, remission, same word as in Ephesians 1:7. Για την άφεση των αμαρτιών και χρησιμοποιεί την ίδια λέξη όπως στους Εφεσίους 1:7. For the remission, aphesis, για την άφεση of your sins. Amen. In the blood of Jesus, no sin can touch us. Μέσα στο αίμα του Ιησού Χριστού καμία αμαρτία δεν μπορεί να μας αγγίξει. No sin can punish us. No sin can punish us. Καμία αμαρτία δεν μπορεί να μας τιμωρήσει. No sin can come or stand against us and condemn us. Only in the blood of Jesus. Καμία αμαρτία δεν μπορεί να σταθεί εναντίον μας, να μας καταδικάσει. Μόνο μέσα στο αίμα του Ιησού Χριστού. And the blood of Jesus cannot be applied or be claimed. Και το αίμα του Ιησού Χριστού δεν μπορεί να εφαρμοστεί ή να το διεκδικήσει κάποιος, unless you do it with repentance and brokenness before the Lord. Παρά μόνο αν γίνει με μετάνοια και συντριβή ενώπιον του Κυρίου. So in the ark of Noah, έτσι μέσα στην κυβωτό του Νόε, he was to pitch it with a pitch. Θα έπρεπε να την καλύψει, να την αλείψει εσωτερικά με πίσα. And the pitch was a covering. Και η πίσα αυτή ήταν ένα κάλυμα. A strong kind of insulation. Ήταν σαν ένα είδος απομόνωσης. When I looked it up in Webster's dictionary and I referred that to you
maybe two lessons before, two Sundays before. Όταν το κοίταξα στο Webster's Dictionary και αναφέρθηκα σε αυτόν πριν δύο-τρία κηρύγματα. I saw a word that I didn't know in English. Probably lots of you didn't know it either. Είδα μια λέξη την οποία δεν τη γνώριζα στα αγγλικά και ίσως και πολλοί από εσάς δεν την ξέρετε. The word bitumen. Η λέξη bitumen, which means it's used for coating, for covering and insulating. Η οποία χρησιμοποιείται σαν κάλυμα, σαν μόνωση. And it is also the henna plant that you use for dyeing. Αναφέρεται στο φυτό τη χένα που χρησιμοποιείται σαν βαφή. And also the word kofer means redemption price. Και επίσης η λέξη kofer σημαίνει τιμή λύτρωσης. So it was, you know, we read it in our language and we think that it was just pitch. Βλέπετε, το διαβάζουμε στη γλώσσα μας και νομίζουμε ότι ήταν απλά πίσα. It was bitumen. Ήταν απλά ασφαλτόστρωση, πίσα. Ναι, μια κάλυψη, μια ασφαλτόστρωση, μια πίσα. And I was thinking, what's the connection between roof insulation with this asphalt or pitch? Και διερωτόμουν, ποια είναι η σχέση μεταξύ αυτής της απομόνωσης του απομονωτικού υλικού πάνω στην οροφή του σπιτιού σου, or when you pitch the road with pitch, bitumen. Όταν καλύπτουν τον δρόμο με άσφαλτο. But this was to give insulation. Nothing was going to go through it. Αλλά αυτό ήταν για να δώσει απομόνωση, για να μην μπορεί τίποτα να διεισδύσει μέσα. In Cyprus we suffer from lack of energy planning. Στην Κύπρο υποφέρουμε γιατί δεν υπάρχει σχεδιασμός για την ενέργεια. And we live in houses that in summer they are so hot and in winter they are so cold. Και ζούμε σε σπίτια που το καλοκαίρι είναι τόσο ζεστά και το χειμώνα είναι πολύ κρύα. Because we know yet very little about insulation and energy saving. Γιατί ξέρουμε πολύ λίγα πράγματα για την απομόνωση και για την εξοικονόμηση ενέργειας. The more the insulation, the better the insulation, όσο καλύτερη είναι η απομόνωση, the less energy you have to try to achieve. Τόσο λιγότερη ενέργεια σπαταλάς. And because the blood of Jesus is absolutely powerful in total absolute insulation. Και εξαιτίας του ότι το αίμα του Ιησού Χριστού είναι καλή μόνωση, πολύ δυναμική. It is hermetically closed. Είναι ερμητικά καλύπτει, κλείνει. And nothing can penetrate it. Τίποτα δεν μπορεί να διεισδύσει. You need no energy or effort at all to be saved. Δεν χρειάζεσαι καθόλου δική σου προσπάθεια για να σωθείς. You just need to be covered and washed and powerfully redeemed by the blood of Jesus. Απλά χρειάζεται να καλυφθείς και να πληθείς με το πολύτιμο αίμα του Ιησού Χριστού. So we thought that this was just for the waters not to go in the ark. Και έτσι είχαμε την εντύπωση ότι αυτό ήταν απλά για το νερό, για να μην μπει μέσα στην κυβωτό. Tell me, what's waters in the Bible, in the Word of God, generally speaking, what does it represent? Πέστε μου, τι αντιπροσωπεύει το νερό μέσα στο λόγο του Θεού. People, many people. Αντιπροσωπεύει όχλους κόσμου, λαού. The world, worldliness. Τον κόσμο, την κοσμικότητα. So worldliness will not come in if you really meant business and the blood of Jesus covers your life, washed your life. Έτσι η κοσμικότητα δεν πρόκειται να εισέλθει στη ζωή σου αν είσαι σοβαρός με τα πράγματα του Κυρίου. So you don't need more bitumen, you need more applying of the blood, you need more repentance so that the blood of Jesus will cover every hole in your life. Έτσι δεν χρειάζεσαι καλύτερη απομόνωση, αλλά χρειάζεσαι περισσότερη μετάνοια μέσα στη ζωή σου. So what was bitumen kofer offering to the ark of Noah? Έτσι, τι πρόσφερε αυτή η μόνωση στην κυβωτό του Νόε? From the outside, protection. Εξωτερικά πρόσφερε προστασία. We know about the flood, the powerful flood that
heavens opened and even the earth opened and they gushed out powerful, forceful waters. Γνωρίζουμε για τον καιρό του κατακλυσμού ότι πολλά νερά ξεχύθηκαν από τον ουρανό, από τα κατάβαθα της γης, από παντού και κάλυψαν. But there was absolute protection for those in the ark. Αλλά υπήρχε απόλυτη προστασία για αυτούς που ήταν μέσα στην κύβωτο. Absolute protection on the outside, on the outside. Απόλυτη προστασία από εξωτερικής πλευράς. And total redemption on the inside. Those who are there inside, they were saved. Και απόλυτη λύτρωση εσωτερικά. Αυτοί που ήταν μέσα στην κύβωτο είχαν σωθεί. That's what the blood does in our lives. Αυτό είναι που κάνει και το αίμα του Ιησού Χριστού μέσα στη δική μας. If you're in the ark of Jesus Christ. Εάν είσαι μέσα στην κύβωτο του Ιησού Χριστού. Today it's the church of Jesus Christ. Σήμερα είναι η εκκλησία του Ιησού Χριστού. It is the bride of Christ. Είναι η νύφη του Χριστού. There is absolute protection from the outside. Υπάρχει απόλυτη προστασία εξωτερικά. Amen. And inside, total redemption. Και μέσα υπάρχει απόλυτη λύτρωση. We cannot generalize this to the point. Δεν μπορούμε φυσικά να το γενικοποιήσουμε αυτό στο σημείο. And everybody belongs to my church. I mean, me and myself. Που να λέμε, ναι, όλοι ανήκουν στη δική μου εκκλησία. Εγώ I don't need to be in any church. Ή δεν χρειάζεται να είμαι σε καμιά, να ανήκω σε καμιά εκκλησία. No, the teaching behind it. Όχι, η διδασκαλία πίσω από αυτό. The ark was the symbol of the church of God. Είναι ότι η κυβωτός ήταν αντιπροσώπευε την εκκλησία. It was representing the bride of Christ. Αντιπροσώπευε την νύφη του Χριστού. It never represented many thousands of little ones, so, you know, just everywhere. Ποτέ δεν αντιπροσώπευε χιλιάδες μεμονωμένων ατόμων dispersed all over the face of the earth. Που είναι σκορπισμένοι σε όλο το πρόσωπο της γης. No, this is representing of the powerful church of the living God. Αλλά αυτό αντιπροσωπεύει ακριβώς τη δυναμικότητα της εκκλησίας του ζωντανού Θεού. Jesus is coming back for a glorious church. Ο Ιησούς έρχεται πίσω για μια ένδοξη εκκλησία. Amen. He's building his church. He's calling the backsliders in. He's calling everybody to come in the ark. Οικοδομεί την εκκλησία του και καλεί όλους τους αποστάτες να επιστρέψουν πίσω μέσα στην κύβωτο. Believe me, more born again people are outside churches than inside churches. Πιστέψτε με, εκτός εκκλησίας υπάρχουν περισσότεροι αναγεννημένοι από ότι μέσα στην εκκλησία. And of course there are holes and there is lack in your absolute protection. There is no absolute protection. Και φυσικά υπάρχουν τρύπες σε αυτή την απομόνωση και δεν υπάρχει απόλυτη προστασία. Jesus is building his church and his kingdom. Some of us are building our own kingdom, and that's not right. Ο Ιησούς χτίζει τη δική του εκκλησία και τη δική του βασιλεία. Μερικοί από μας προσπαθούμε να χτίσουμε τη δική μας βασιλεία και αυτό είναι λάθος. The Church of Jesus Christ was born at the cross at Calvary. It cost Jesus everything. Η εκκλησία του ζωντανού Θεού γεννήθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά και στήχησε τα πάντα στον Ιησού. It meant everything for Jesus. It was very painful. Ήταν πολύ επίπονο για τον Ιησού και του στήχησε τα πάντα. And he's very sensitive on this subject. Και είναι πολύ ευαίσθητος στο θέμα της εκκλησίας του. He gave in his church some apostles and prophets, evangelists, pastors and teachers. Έδωσε στην εκκλησία του αποστόλους, προφήτες, διδασκάλους, ευαγγελιστές. Some of our people are reading it wrongly. Μερικοί από τους πιστούς το διαβάζουν λαθασμένα. They're reading it. He made everybody an apostle, a prophet, an evangelist, a pastor, and a teacher. And I am an apostle, a prophet, an evangelist, and pastor, and teacher of myself. Λένε έκανε όλους να είναι αποστόλοι και προφήτες και διδασκάλοι. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Είμαι και απόστολος και διδάσκαλος και προφήτης από μόνος μου στο σπίτι μου. He made an ark. Όχι, έκανε μια κυβωτό. His ark is his glorious church. His ark is his glorious church. Η κυβωτός του είναι η ένδοξη εκκλησία του. In Ephesians 4:11. Και στους Εφεσίους 4:11. He, Jesus, λέει ότι set
in his church. Ο Ιησούς ο ίδιος έβαλε μέσα στην εκκλησία του. He didn't make every apostle, every pastor, every evangelist, every teacher, every prophet a church. Δεν έκανε τον καθένα, τον κάθε επιμέναν, τον κάθε απόστολο, τον κάθε προφήτη εκκλησία. He put them in his church. Αλλά τους έθεσε μέσα στη δική του εκκλησία. It's time to get serious with the Lord and come back to the knowledge of the power of the blood of Jesus. Είναι καιρός να σοβαρευτούμε με τα πράγματα του Θεού και να έρθουμε πίσω σε αυτό που ο Κύριος έκανε στην εκκλησία του. To submit ourselves in the plan of God and not in my plan. Να υποτάξουμε τους εαυτούς μας στο σχέδιο του Θεού και όχι ο καθένας στο δικό μας σχέδιο. But I think church is me. Μα εγώ νομίζω εκκλησία είμαι εγώ. We don't go by your thoughts or my thoughts or your opinion or my opinion. Thus saith the mighty word of God. Δεν πάμε όμως με τη δική σου ή τη δική μου γνώμη, με το τι λες εσύ ή τι νομίζω εγώ. Πάμε με το λόγο του Θεού. Τα δε λέγει Κύριος. Inside the ark of Noah, which was an antitype of the church of the living God. Μέσα στην κυβωτό του Νόε που συμβολίζει την εκκλησία του Θεού. There was absolute redemption inside. Υπήρχε απόλυτη λύτρωση μέσα. Nobody was saved that was outside. Και κανένας που ήταν εκτός της κυβωτού δεν ήταν σωσμένος. And they were absolutely protected from the powers and the forces of nature from the outside. Και επίσης ήταν προστατευμένοι από τις δυνάμεις της φύσης εξωτερικά. If we just stood right in our position in the church by now. Αν απλά στεκόμαστε στη θέση μας σωστά μέσα στην εκκλησία. No sickness, no, I believe this with all of my heart. Το πιστεύω αυτό με όλη μου την καρδιά. Καμία ασθένεια. No sickness. Καμία ασθένεια. No obsession, possession, depression. Καμιά κατάθλιψη, καμία καταπίεση. Could ever touch anybody standing in the powerful church. Δεν θα μπορούσε να αγγίξει κανέναν από μας που στέκεται σωστά μέσα στην εκκλησία. How could the devil dare to penetrate such an anointed, powerful service like this one today? Πώς θα μπορούσε ο διάβολος να διεισδύσει μέσα σε μια τόσο δυνατή συνάθρηση όπως αυτή σήμερα? Χρησμένη συνάθρηση. But if you stand there and you doubt everything I say, who are you to tell me that? Αλλά αν στέκεσαι και αμφιβάλλεις ό,τι ακούς και λες, ποιος είσαι εσύ να μου τα λες αυτά? I'm just a delivery boy of God Almighty, letting you know what His Word says. Απλά είμαι ένας διανομέας της δύναμης του Θεού και σου λέω τι λέει ο Κύριος. I am a zero, but Jesus is my hero. Είμαι ένα μηδέν, αλλά ο Ιησούς είναι ο ήρωας μου. What did we learn on training in the ministry on Friday? What did we learn? Τι μάθαμε την Παρασκευή στην εκπαίδευση εργατών? Ούτε ο ποτίζων είναι τι, ούτε ο φυτεύων, αλλά ποιος? Αλλά ο αυξάνων Θεός. Amen. Neither the one who waters, nor the one who plants is anything. They are a zero. But the God of increase. To God of the increase be all the glory. Αλλά στο Θεό της αύξησης να είναι όλη η δόξα. We consciously, wholeheartedly refuse any glory of man, and we consciously and wholeheartedly give all the glory to Him who is the increasing God. Συνειδητά απορρίψουμε οποιαδήποτε δόξα των ανθρώπων και συνειδητά δίνουμε όλη τη δόξα στον Κύριο που του ανήκει. Absolute protection from the outside forces. Απόλυτη προστασία από τις εξωτερικές δυνάμεις. And Father, I'm praying that this powerful message will touch your people today. Και Πατέρα, προσεύχομαι αυτό το δυνατό κήρυγμα, μήνυμα να αγγίξει τον λαό σου σήμερα. And everybody who is in the covenant, everybody who is in the ark. Και όλοι όσοι είναι μέσα στην κυβωτό, όλοι όσοι είναι στη διαθήκη. Everybody who is planted in the house of Adonai. Όλοι όσοι είναι φυτεμένοι μέσα στον
μέσα στην εκκλησία του Κυρίου. We leave this place today healed and delivered and free and joyful. Θα φύγουν από αυτό το μέρος θεραπευμένοι και χαρούμενοι. I believe it with all of my heart. Το πιστεύω με όλη μου την καρδιά. I have no doubt about it. Δεν έχω καμία αμφιβολία. The difference is that when somebody got into that ark, he couldn't get out. Η διαφορά είναι ότι κάποιος που είχε μπει στην κυβωτό του Νόε δεν μπορούσε να βγει πλέον έξω. But we, the super spiritual people of the New Testament, we think. Αλλά εμείς οι υπερπνευματικοί νομίζουμε. We get in and out and we go and do anything we want to. Nobody will tell me what to do. Εμείς οι υπερπνευματικοί της Καινής Διαθήκης νομίζουμε ότι θα μπούμε μες στην κυβωτό και θα βγούμε οποιαδήποτε ώρα θέλουμε χωρίς να μπορεί κάποιος να μας πει οτιδήποτε. Of course, you don't need anybody to manipulate your life. Nobody. Και φυσικά δεν χρειάζεσαι οποιοδήποτε να μανιπιουλάρει τη ζωή σου. But you need a man of God where you can listen the word of God spoken to you and prophesied over your life. Αλλά χρειάζεσαι τον άνθρωπο του Θεού που ο Θεός έθεσε μες στη ζωή σου να μιλά το λόγο του Θεού και να προφητεύει μες στη ζωή σου. Each other. Χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. And he needs us together. Και ο Κύριος μας θέλει ενωμένους μαζί. To give him glory. Για να του δίνουμε όλη τη δόξα. He needs us together. He needs us brothers and sisters in Christ. Μας χρειάζεται ενωμένους αδέρφια εν Χριστώ Ιησού. We are a family. Είμαστε οικογένεια. I will not manipulate your life. Δεν πρόκειται να μανιπιουλάρω τη ζωή, να χειραγωγήσω τη ζωή σου ή να εκμεταλλευτώ, να ελέγχω τη ζωή σου. Amen. I am not here to manipulate, and I will not in the name of Jesus. Και δεν θα το κάνω εις το όνομα του Ιησού Χριστού. But I will not spare to tell you and preach the truth of God. Αλλά δεν θα σκεφτώ για να σου πω όλη την αλήθεια. Δεν θα διστάσω να σου πω όλη την αλήθεια. Again, holiness is brokenness. Και πάλι το λέω ότι ο αγιασμός είναι συντριμμός. And may the Lord break us today and mold us again, every one of us. Και ήθε ο Θεός να μας συντρίψει σήμερα και να μας ξαναφτιάξει τον καθέναν από μας. To serve His purposes and not our purposes. Για να υπηρετούμε τους δικούς τους σκοπούς και όχι ο καθένας τα δικά μας σχέδια. I remember, you know, all these books that I was reading about church growth and all these books of ministry. Και θυμάμαι όλα magazines αυτά and periodicals. Και τα περιοδικά που διάβαζα κατά καιρούς για την αύξηση της εκκλησίας. They were teaching me on how many points of my vision. Με δίδασκαν για να βάλω την όρασή μου σε πόσα σημεία. And people would come to me and say, what is your vision? Και άτομα ερχόντουσαν σε μένα και μου έλεγαν ποια είναι η όρασή σου. And I thought I had to have a specific plan for that. Και είχα την εντύπωση ότι έπρεπε να έχω ένα επακριβές σχέδιο γι' αυτό. Now when anybody asks me, τώρα όταν κάποιος με ρωτήσει, this is our vision, English and Greek. Αυτή είναι η όραση μας στα αγγλικά και στα ελληνικά. Our vision is the will of the Father. Η όραση μας είναι το θέλημα του Πατέρα. To enter and to live and to remain in the perfect will of God the Father. Να μπούμε, να ζούμε και να παραμένουμε μέσα στο θέλημα του Άγιου Θεού Πατέρα. With the Lord Jesus as our absolute Lord. Με τον Κύριο Ιησού σαν τον απόλυτο Κύριο μας. And the Holy Spirit as our great guide. Και το Πνεύμα το Άγιο σαν τον μεγάλο καθοδηγητή μας. And one day I was being ministered, sitting down and listening by and listen to a man of a true man of God. Και κάποια μέρα καθόμουν και Pastor Jim Simbala, it's good to refer to this man of God, pastor of Brooklyn Tabernacle in Brooklyn, New York. Ακούγα τον Πιμένα Σιμπάλα, Jim Simbala, ο οποίος είναι ο Πιμένας του Brooklyn Tabernacle και διακονούσε στη ζωή μου. A broken man of God. Ένας άνθρωπος που είναι συντριμμένος μέσα στην παρουσία του. Please listen to this man of God. Ακούστε αυτόν τον άνθρωπο του Θεού. Amen. So he was saying, everybody, he was saying, I felt the same thing. I mean,
Και ένιωθα ακριβώς το ίδιο πράγμα. He said everybody was asking me about my vision. Όλοι με ρωτούσαν, λέει, για την όρασή μου. I didn't know I was supposed to have one. Και δεν ήξερα καν ότι υποτίθεται έπρεπε να έχω μια όραση. My vision. Δική μου όραση. Amen. What's my vision? Ποια είναι η δική μου όραση? To me personally, I'm convinced. Προσωπικά για μένα είμαι πεπισμένος. My vision is the will of my Father. Ότι η όρασή μου είναι το θέλημα του Πατέρα. In every day of my life, I need to be dependent on His vision. Και κάθε μέρα της ζωής μου θα πρέπει να εξαρτώμαι από τη δική του όραση. I should be so flexible every day. Θα πρέπει να είμαι τόσο ελαστικός κάθε μέρα, Tell me τόσο ευέλικτος κάθε where μέρα. To go, how to do it. Ούτως ώστε να μου, μπορεί να μου πει ο Κύριος πού να πάω και πώς να το κάνω. As opposed to the successful preachers, αντίθετα με τους επιτυχημένους κηρυγές, that they have everything figured out 10 years before, που 10 χρόνια πριν τα έχουν όλα βάλει σε πρόγραμμα. They know exactly where they go. That's why they don't follow God's will. Και τα έχουν όλα προγραμματισμένα, υπολογισμένα μέχρι το τελευταίο πράγμα. Γι' αυτό δεν ακολουθούν το θέλημα του Θεού. Give us this day our daily bread. Δώσε μας σήμερα τον άρτον των επιούσιων. My vision for tomorrow is you, my Father. Η όραση μου για αύριο είσαι εσύ, Κύριε, Πατέρα μου. I threw everything away. Τα έχω πετάξει όλα μακριά. I live for God day by day, hour by hour, until I see Him face, small f, to face, capital, everything, F-A-C-E. Ζω για τον Κύριο μέρα με μέρα, στιγμή με στιγμή, λεπτό με λεπτό, μέχρι που να το δω πρόσωπο, με μικρό μπι, προς πρόσωπο, να δούμε το πρόσωπο του Κυρίου. What counts is to be in the ark. Αυτό που μετρά είναι να είσαι μέσα στην κυβωτό. What counts is to honor the invaluable blood of Jesus Christ. Αυτό που μετρά είναι να τιμάς το ανεκτήμητης αξίας αίμα του Ιησού Χριστού. And please listen to the previous sessions on teaching on the blood, about 5 or 6 of them. Και σας παρακαλώ ακούστε τα προηγούμενα μηνύματα που είναι 4 ή 5 αυτής της σειράς. To connect the dots. Για να καταλάβετε ακριβώς, να πάρετε το πλήρες νόημα. Leviticus 16:2. Λεβιτικό 16:2. And the Lord said unto Moses, Speak unto Aaron thy brother, that he come not at all times into the holy place within the veil before the mercy seat, which is upon the ark, that he die not, for I will appear in the cloud upon the mercy seat. Και είπε Κύριος προς τον Μωυσήν, λάλησον προς Αρών τον αδερφό σου, να μη εισέρχεται πάσαν ώραν εις το αγιαστήριον, το ένδοθεν του καταπετάσματος έμπροσθεν του ηλαστηρίου του επί της κυβωτού, δια να μην αποθάνει, διότι εν νεφέλη θέλω εμφανίζεστε επί του ηλαστηρίου. I will only appear at a certain place. Θα φανερώνομαι μόνο σε ένα συγκεκριμένο σημείο. You will enter the Holy of Holies. Εσύ θα μπαίνεις μέσα στα Άγια των Αγίων. But I will appear unto and onto a specific object in the Holy of Holies. Αλλά εγώ, έλεγε ο Κύριος, θα φανερώνομαι σε ένα συγκεκριμένο σημείο στα Άγια των Αγίων. I will appear in a cloud. Θα φανερώνομαι εν νεφέλη. Upon the mercy seat. Επάνω στο ηλαστήριο. When I was reading in the English mercy seat, I thought mercy seat, that should be a throne or something like that. Mercy seat, I thought. That was a throne. Όταν άκουγα τη λέξη στα αγγλικά mercy seat, είχα την εντύπωση ότι μιλούσε για κάποιο θρόνο. Because in the Greek it was exilasterion, using the word kippurim or redemption. Γιατί στα ελληνικά είναι η λέξη εξυλαστήριο. But if you go and study it in Bible dictionaries and all these explanatory commentaries. Αλλά αν το μελετήσει κάποιος σε βιβλικά, λεξικά και όλα αυτά τα commentaries. You will find out, as I have given it to you already, you will find out that the mercy seat was the lead,
that was covering the sacred ark. Θα δείτε ότι το ηλαστήριον ήταν το κάλυμα της κυβωτού της Διαθήκης. Amen. So the word kafar, έτσι η λέξη αυτή kafar, which is, listen to this, the word for mercy seat. So far we saw the words kafar, kofer, you shall pitch kafar, the ark with kofer, pitch. Μέχρι τώρα έχουμε δει αυτές τις λέξεις, θέλεις αλείψη με πίσα. Αλείψη, καφάρ, πίσα, καφέρ. Now we come to the word mercy seat, which is the καπορέτ, καπορέτ. Και τώρα φτάνουμε σε αυτή τη λέξη, την καπορέτ. Which is the mercy seat. Που είναι το ηλαστήριο. But all of these words, we go to the infinitive, which is καφάρ, καπάρ. Όλες όμως αυτές οι λέξεις προέρχονται από το απαρέμφατο καφάρ. Which means to cover, as I said, with bitumen. Που σημαίνει να καλύψεις και όπως είπαμε με απομόνωση. Total insulation. Τέλεια μόνωση. Amen. In the blood of Jesus, you need to exercise no effort. Και στο αίμα του Ιησού Χριστού δεν χρειάζεται δική σου προσπάθεια. We are not saved by works, but by grace only. Δεν σωζόμαστε με τα έργα, αλλά δια της χάριτος και μόνο. But once the blood of Jesus is applied and you receive the grace, αλλά αφού το αίμα εφαρμοστεί και λάβεις τη χάρη, and you saved all this energy, και έχεις εξοικονομήσει αυτή την ενέργεια. You are now full of energy. Τώρα έχεις όλη την ενέργεια. To do the works of faith. Για να κάνεις τα έργα της πίστης. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Holiness is not a means to salvation. Ο αγιασμός δεν είναι μέσο για τη σωτηρία. But it is a fruit thereof. Αλλά είναι καρπός της σωτηρίας. Amen. Praise the Lord. Human holiness does not lead to salvation. Ο ανθρώπινος αγιασμός δεν οδηγεί σε σωτηρία. Amen. It's only the blood of Jesus. Είναι μόνο το αίμα του Ιησού Χριστού. But there is no salvation without holiness. Αλλά δεν υπάρχει σωτηρία χωρίς αγιασμό. Praise the Lord. Amen. So there is total covering. Έτσι υπάρχει απόλυτη κάλυψη. And then we learn about the word redemption. Και μετά μάθαμε για τη λέξη redemption που είναι η λύτρωση. Another Hebrew word, kippur. Και η εβραϊκή λέξη είναι η λέξη kippur. And it means in English redemption. Και σημαίνει ακριβώς αυτό, λύτρωση. And in the Greek, exileosis, και στα ελληνικά είναι η λέξη εξηλαίωση, which means in the Greek it has this meaning also, and it's a New Testament word too, που είναι λέξη της Καινής Διαθήκης επίσης και έχει αυτή την την έννοια. It is the extension of the Hebrew Kippurim. Είναι η επέκταση της εβραϊκής Kippurim. And it means exactly. Και σημαίνει ακριβώς. To count down the wrath of God. Να κατευνάσεις την οργή του Θεού. That's what happens with the blood of Jesus. Αυτό είναι που συμβαίνει με το αίμα του Ιησού Χριστού. Hallelujah. That's what you are covered by the blood of Jesus. Είσαι καλυμμένος με το αίμα του Ιησού Χριστού. Who took on him the wrath of God. Που πήρε πάνω του την οργή του Θεού. So the wrath of God is not against us anymore. Έτσι η οργή του Θεού δεν είναι πλέον εναντίον μας. Once the blood of Jesus is upon us. Εφόσον το αίμα του Ιησού Χριστού είναι πάνω μας. But the Bible says in John 3:36. Αλλά στον Ιωάννη 3:36 μας λέει η Βίβλος. If we believe in the Son. Εάν πιστεύουμε στον Υιόν. Then the wrath of God is not upon us. Τότε η οργή του Θεού δεν είναι επάνω μας. But those who disobey the Son of God. Αλλά αυτοί που ανυπάκουσαν τον Υιόν του Θεού. The wrath of God remaineth on them. Η οργή του Θεού παραμένει επάνω τους. So it's only in the blood of Jesus. It encloses everything. Άρα μόνο το αίμα του Ιησού Χριστού συμπεριλαμβάνει τα πάντα. Absolute protection. Απόλυτη προστασία. Absolute satisfaction from God the Father. He is pleased. Sin has been punished.
απόλυτη ικανοποίηση του Θεού Πατέρα, γιατί έχει πληρωθεί η αμαρτία, έχει τιμωρηθεί η αμαρτία. On Jesus taking our sin on the cross. Γιατί ο Ιησούς πήρε τη δική μας αμαρτία επάνω στο σταυρό. Atonement, the word, English word atonement. Η αγγλική λέξη atonement, εξιλέωση. Which means to be at one with God again. Που σημαίνει να γίνεις ένα με τον Θεό και πάλι. Easton Bible Dictionary tells us. Το Easton Bible βιβλικό λεξικό μας λέει, the great annual day of humiliation, the great annual day of humiliation, η μεγάλη μέρα, η μεγάλη ετήσια μέρα της ταπεινότητας, ταπεινοφροσύνης, ταπεινότητας, η μεγάλη ετήσια μέρα της ταπεινότητας, and expiation for the sins of the nation, και τη λύτρωση, και τη λύτρωση από τις αμαρτίες, the fast of atonement, η γιορτή της εξιλέωσης, η γιορτή της εξιλέωσης, and the only one commanded in the law of Moses, και η μόνη που ήταν διατεταγμένη στον νόμο του Μωυσή, as a fast, σαν γιορτή, as a fast, σαν νηστεία. We find this in Acts 27:9 if you want to study το further. Το βρίσκουμε αυτό στις πράξεις 27:9. The mode of this of its observance, the way to it should be observed, ο τρόπος που πρέπει να παρατηρείται αυτό, is described, for the sake of time, read it at home, is described in Leviticus 16. Διαβάστε το στο σπίτι χάρη χρόνου, περιγράφεται στο Λεβιτικό 16. 3 through 10. 3 μέχρι 10. Leviticus 23. Λεβιτικών 23, 26 through 32, 26 μέχρι 32, and Numbers 29, και Αριθμοί 29, 7 through 11, 7 μέχρι 11. It was kept on the 10th day of the month, Tishri. Που το παρατηρούσαν, το διατηρούσαν αυτή τη γιορτή στο 10th day of the month, Hebrew month, Tishri. Την 10η ημέρα του μήνα Tishri. Tishri. 5 days before the feast of the tabernacles. 5 μέρες πριν από το την εορτή της κοινοποιίας. And lasted for about from sunset to sunset. Και ήταν από την ανατολή μέχρι τη δύση του ηλίου. Now listen to one word now that will connect it on Wednesday with signs in the heavens. Τώρα ακούστε μια λέξη την οποία θα συνδέσουμε την Τετάρτη με τα σημεία των ουρανών. Listen to this. It's Exodus 12, number 13, verse number 13. Είναι από την Έξοδο 12 και εδάφιο 13. Let's read together. And the blood, Exodus 12, 13, and the blood shall be to you for a token upon the house where ye are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. Έξοδος 12, εδάφιο 13, και το αίμα θέλει είστε εις εσάς διασημείων επί των οικειών σας, εις τας οποίας κατοικείτε. Και όταν είδω το αίμα, θέλω σας παρατρέξει. Και η πληγή δεν θέλει είστε εις εσάς για να σας εξολοθρεύσει όταν πατάξω τη γη της Αιγύπτου. The word we want to notice especially is the word token, σημείων. Η λέξη που θέλουμε να δώσουμε έμφαση σήμερα είναι η λέξη σημείων. Listen to this. Ακούστε αυτό. The Hebrew word is ot. Η εβραϊκή λέξη είναι αυτή η ότ. And it is feminine in plural. It is in plural. Και είναι στον πληθυντικό αριθμό. Amen. It means a signal. Και σημαίνει ένα σημείο. Σήμα. Ένα σήμα. It is as a flag or a beacon. Όπως είναι beacon, μια σημαία. Or a beacon, φάρος. Ή ένας φάρος. Or a monument. Ή ένα μνημείο. Or an omen, ιονός προμήνυμα. Or a prodigy, σημείον τεράστιο, θαύμα ασυνήθιστο. Κάτι το ασυνήθιστο. Wow! So, a token is a monument, is a flag that is waving. Άρα, it sends a signal. Το σημείο αυτό είναι κάτι που στέλνει ένα σήμα, όπως μια σημαία δίνει ένα νόημα. Are you saved? Είσαι σωσμένος? Is the blood of Jesus on your life? Είναι το αίμα του Ιησού Χριστού, you know, μέσα στη ζωή σου? Hallelujah! You know,
the blood of Jesus speaketh better than the blood of Abel. Το αίμα του Ιησού Χριστού μιλά καλύτερα παρά το αίμα του Άβελ. What does the blood of Jesus do? Τι κάνει το αίμα του Ιησού? It speaks. Μιλά. It sends signals. Στέλνει μηνύματα, στέλνει σήματα. It is a waving flag. Είναι σαν μια σημαία που κυματίζει. The scarlet thread in the Old Testament. Κόκκινο νήμα της Παλαιάς Διαθήκης. It was the scarlet thread of Ruth. Ήταν το κόκκινο νήμα της Ρουθ. Waving at the powers of Israel. Που σαν να έδινε σημειάλο στους Ισραηλίτες. So that when they when they praised God and God attacked Jericho. Που ενώ δοξολογούσαν τον Κύριο και ο Κύριος επιτέθηκε στην Ιεριχώ. And there was not left a stone upon stone, and all of the huge wall of Jericho fell. Και δεν έμεινε πέτρα πάνω σε πέτρα και εκατέπεσε το τείχος της Ιεριχού. It fell in such a way outward. Έπεσε με τέτοιο τρόπο προς τα έξω. So that it made steps. Ούτως ώστε σαν να έκανε σκαλοπάτια. The biggest wall there in the vicinity. Το μεγαλύτερο τείχος που υπήρξε ποτέ. Such a hindrance for the army of Israel to go in. Που ήταν ένα τεράστιο εμπόδιο για το στρατό των Εβραίων να περάσει. That's what the blood of Jesus can do in your life if you trust Him. Αυτό είναι που μπορεί να κάνει το αίμα του Ιησού Χριστού μέσα στη ζωή σου εάν το εμπιστευτείς. The huge, powerful wall that is standing against you. Αυτό το μεγάλο τείχος, το τεράστιο τείχος που στέκεται εναντίον σου. The huge sickness that is standing against your life and threatening your life. Αυτή η τεράστια ασθένεια που στέκεται και απειλεί τη ζωή σου. And you're out there trying to figure out how I'm going to conquer that. There is no way you can conquer it. Και στέκεσαι εκεί και λες, πώς θα το κυριεύσω αυτό το πράγμα; Πώς θα το νικήσω; There is no way. Δεν υπάρχει τρόπος να το νικήσεις. Nothing possible by man. Τίποτα, καμία ανθρώπινη προσπάθεια. Τίποτα κατορθωτό από τον άνθρωπο. Τίποτα κατορθωτό από τον άνθρωπο. And nothing impossible by God. Και τίποτα κατόρθωτο από τον Θεό. Hallelujah. There is a key verse in Luke 1:37. Στο Λουκά 1:37 λέει υπάρχει ένα εδάφιο κλειδί. And it says nothing is impossible with God. Και λέει τίποτα δεν είναι αδύνατο παρά το Θεό. The Greek text reads as follows. Στα ελληνικά το κείμενο λέει τα εξής. Literally. Στην κυριολεξία. There is no rhema word that you give to God that will be weakened down. Ούκα δυνατήσει, Λουκάς 1:37, λέει στο αρχαίο κείμενο, ούκα δυνατήσει παρά το Θεό πανρήμα. If you give it to God, it will not weaken down. Εάν δώσεις ρήμα στο Θεό, δεν πρόκειται να δυνατήσει. If you give the word, I believe you, Lord, I believe you, Lord, I believe. Αν δώσεις ρήμα στον Κύριο και του λες, το πιστεύω, Κύριε, το πιστεύω. He is not asking you how he will do it. Δεν σε ρωτά να καταλάβεις πώς θα το κάνεις. He is asking you, do you believe me doing it? Απλά σου σε ρωτά, πιστεύεις ότι μπορώ να το κάνω? Just give him a rima. Just give him a rima. Απλά δώσε του ρήμα. Spoken word that has been established first in your heart. Τον ομιλούμενο λόγο που έχει εγκαθιδρυθεί μέσα στην καρδιά σου. Romans 10, 8, 9, and 10. Ρωμαίους 10, 8, 9 και 10. The word of God is nigh unto our mouth, even the word that we preach, that if you believe with your heart and you speak with your mouth, that God has raised Jesus from the dead, you shall be saved. And verse 13, and everyone who believes and claims and calls upon the name of God shall be saved.
στους Ρωμαίους 10, 8, 9 και 10 λέει και πλησιώνς είναι ο λόγος τον οποίον κηρύττουμε, του τέστην ο λόγος της πίστεως τον οποίον κηρύττουμε, να πιστεύεις με την καρδιά σου και ομολογήσεις με το στόμα σου ότι ο Θεός ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς, θέλει σωθεί. Και στο 13 λέει όποιος επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. You shall be saved, saved from hell, saved from sickness, saved from the enemy. Θα σωθείς από την κόλαση, από την αρρώστια, από τον εχθρό. Today I place all of my trust and faith in the blood of Jesus and in the finished work of Christ on the cross at Calvary. Σήμερα θέτω όλη μου την εμπιστοσύνη στο αίμα του Ιησού Χριστού και στο τελειωμένο έργο του Ιησού πάνω στο Σταυρό. We try to teach each other, be a man of faith. Προσπαθούμε να διδάξουμε ο ένας τον άλλο να είσαι άνθρωπος πίστης. That's what I've done too. Και εγώ το έκανα αυτό. I'm going to be a man of faith. Θα είμαι άνθρωπος πίστης. I fear nothing. Δεν φοβάμαι τίποτα. I was just a big liar. An honest liar. Ήμουν ένας ειλικρινής. Ήμουν ψεύτης, αλλά ειλικρινής ψεύτης. Ειλικρινής. Yeah, yeah, I thought, you know, I'm not afraid of anything. And then I said, why did I say that? Έλεγα δεν φοβάμαι τίποτα και μετά διερωτώ μου γιατί το είπα αυτό. I really done this because I thought it was faith. Το έκανα αυτό γιατί νόμιζα ότι είναι πίστη. I thought faith is just to throw your shoulders back. Νόμιζα ότι πίστη είναι να ρίξεις τους ώμους σου Lift πίσω, up your head, να σηκώσεις το κεφάλι and walk like this against the devil. Και να περπατάς με κορμοστασιά εναντίον no, στον διάβολο. No, true faith is true trust. Αλλά η πραγματική πίστη είναι πραγματική εμπιστοσύνη. In what Jesus has done, σε αυτό που έκανε ο Ιησούς. And in what God the Father can do through the cross at Calvary, through the blood of Jesus, through the redemption plan in the power of the Spirit. Και στο τι ο Θεός Πατέρας μπορεί να κάνει δια του αίματος που χύθηκε πάνω στο Σταυρό, δια της θυσίας του Σταυρού. So are you afraid of this big wall against you? Άρα φοβάσαι αυτό το μεγάλο τείχος που υπάρχει, που είναι εναντίον σου. You want me to be honest? Θέλεις να είμαι ειλικρινής? I'm scared. Ναι, φοβάμαι. Yes, I do. I'm scared, literally scared. Ναι, πραγματικά το φοβάμαι. But the one who lives in me, αλλά αυτός που ζει μέσα μου, he's the one who is not afraid of anything. Αυτός είναι που δεν φοβάται τίποτα. Can we shout it together? Μπορούμε να το φωνάξουμε μαζί. Greater is he that is in me than he that is in the world. Να το φροντοφράξουμε μαζί. Μεγαλύτερος είναι αυτός που ζει μέσα μου παρά αυτόν που ζει μέσα στον κόσμο. Can we trust the Lord? Μπορούμε να εμπιστευτούμε το Θεό. Can we trust the Lord? Μπορούμε να εμπιστευτούμε το Θεό. Against the big wall of Jericho. Ενάντια στο μεγάλο τείχος της Ιεριχού. You know, God told them, shh, don't say anything. Ο Ιησούς, ο Θεός τους είπε, to Israelis. Τους είπε στους Ισραηλίτες, μη λέτε τίποτα. Don't, you know why? Ξέρετε γιατί? For 6 days. Για 6 μέρες. They had to be silent for 6 days so that the 7th would speak something that made sense to God. Έπρεπε να μείνουν σιωπηλοί για 6 μέρες, ούτως ώστε την 7η να μπουν κάτι το σημαντικό για τον Θεό. God told them, just walk around the walls in the city of Jericho. Απλά να πηγαίνετε γύρω-γύρω από την πόλη της Ιεριχού, έξω από τα τείχη. And they were going like this. Και πήγαιναν έξω από τα τείχη. And they were scared. Και φοβόντουσαν. They wanted to say, how can I climb this wall? Αυτό που ήθελαν να πούν ήταν πώς θα ανέβω εκείνο το τείχος. How difficult it is. Πόσο δύσκολο είναι αυτό το τείχος. And then God said, και μετά ο Θεός τους είπε, move back and see the salvation of Jehovah. Σταθείτε πίσω και δείτε τη σωτηρία του Θεού Ιεχωβά. In this church we are reclaiming the name Jehovah back to God. Σε αυτή την εκκλησία διεκδικούμε το όνομα του Θεού Ιεχωβά πίσω. I know I've done it too, but please don't mention the name Jehovah for the so-called witnesses. They are not Jehovah's witnesses. They're witnesses of their own deceit. Το έκανα και εγώ παλιά, αλλά μην αναφέρετε το όνομα του Θεού Ιεχωβά για τους πλανεμένους που δεν είναι μάρτυρες του Ιεχωβά, αλλά είναι μάρτυρες της πλάνης του. Somebody said. Κάποιος είπε. If a Jehovah witness
so-called comes to my house and knocks the door and he says, I'm a Jehovah's Witness. Αν κάποιος έρθει και χτυπήσει την πόρτα μου και πει είμαι μάρτυρας του Ιεχωβά, I'll tell him, oh, please come in, I'm a Jehovah's Witness too. Θα του πω, έλα μέσα και εγώ το ίδιο είμαι. And then after he starts speaking, και μετά που θα αρχίσει να μιλά, I'll tell him, you're not Jehovah's Witness, you're lying. I am Jehovah's Witness, you're not carrying the name of the Lord. God will not allow any cult to steal away the glory of his name. Θα του πω, δεν είσαι πραγματικός μάρτυρας του Ιεχωβά, ο Κύριος δεν πρόκειται να δεχτεί κανένας να πάρει τη δόξα του. We spoke about the Yud Kei Vav Kei Hebrew name of God Jehovah. Μιλήσαμε, έχουμε μιλήσει για το όνομα του Θεού Ιεχωβά. It's powerful. Είναι πολύ δυναμικό. He's the one who was and is and is to come. Είναι αυτός που ήταν, είναι και θα είναι. Haya Hove Yihye Yud Hei Vav Hei. He was, he is and is to come. Ήταν, είναι και θα είναι. So in other words, με άλλα λόγια, Genesis Revelation 4:8. Αποκάλυψη 4:8. When we hear holy, holy, holy. Όταν ακούμε Άγιος, Άγιος, Άγιος. The one who was and is and is to come. Αυτός που ήταν, είναι και θα έρθει. Is equivalent that home. God, so much revelation. Thank you, Lord. Σε ευχαριστώ, Κύριε, it's για την αποκάλυψη. The equivalent of saying. Είναι το ίδιο σαν να λέμε. Exactly the same. Είναι ακριβώς το ίδιο. Holy to the Father. Holy, Άγιος στον Πατέρα. To the Son. Άγιος στον Υιό. To the Holy Spirit. Άγιος στο Πνεύμα το Άγιο. Holy, holy, holy. Άγιος, Jehovah, Άγιος, Jehovah, Άγιος. Jehovah. Yehovah, Yehovah, Yehovah. Because he's the one who was and is and is to come. Hayahovah Yehiye. Ήταν, είναι και θα είναι. Holy, holy, holy. Άγιος. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Άγιος, Άγιος, Yehovah, Yehovah, Yehovah. So it means the Father is Jehovah, Jesus is Jehovah, the Holy Spirit is Jehovah, one God in Trinity and Trinity in unity. Άρα σημαίνει ο Θεός Πατέρας είναι ο Ιεχωβά, ο Θεός Υιός είναι ο Ιεχωβά, ο Θεός το Πνεύμα το Άγιον είναι ο Ιεχωβά. Τρία πρόσωπα, τριαδικότητα, ένας Θεός. Shema Israel, Echad Adonai Elohim. Ahad Jehovah, listen to me, hear, O Israel. Your God, who is more than one person's Elohim, is one Jehovah. Άκουε Ισραήλ, ο Θεός σου είναι ένας Θεός. Do we believe in the power of the blood? Πιστεύουμε στη δύναμη του αίματος. So the Jewish people were going around the wall of Jericho and they were trying to figure out. Έτσι οι Εβραίοι πήγαιναν γύρω από τα τείχη της Ιεριχώ και προσπαθούσαν με το μυαλό τους να καταλάβουν. God had them there until they trusted him. Και ο Θεός τους έβαλε εκεί για να, μέχρι που να τον εμπιστευτούν. And until they said what Psalms 124 says. Και μέχρι που να πούν αυτό που ο Ψαλμός 124 λέει. If God is not for us, εάν ο Θεός, if God was not with us, εάν ο Θεός δεν ήταν μαζί μας, they had swallowed us up alive. Ζώντες ήθελαν μας καταπιεί. But Jehovah is with us. Αλλά ο Θεός είναι μαζί μας. And if Jehovah is with us, και αν ο Θεός είναι μαζί μας, who can be against me? Ποιος μπορεί να είναι εναντίον and μας? And Psalms 27. Και στον Ψαλμό 27. The Lord is my delight and power, my fortress. Ο Θεός είναι η ευφροσύνη μου, είναι το καταφύγιο. In him will I trust. Σε αυτόν εμπιστεύομαι. Of whom shall I be afraid? Από τίνος θέλω φοβηθεί. Και από τίνος θέλω δηλιάσει. So, at the seventh day, έτσι την έβδομη μέρα, God says, ο Θεός λέει, the only way you can keep your eyes away from the bigness of the wall, from the bigness and the largeness of your problem and your sickness. Ο μόνος τρόπος που θα μπορέσετε να κρατήσετε τα μάτια σας μακριά από το πόσο μεγάλο είναι το τείχος που είναι μπροστά σας, πόσο μεγάλη είναι η αρρώστια που είναι μπροστά σας, πόσο μεγάλα είναι τα προβλήματα που είναι μπροστά σας. Just open your mouths and shout my praises. Μόνο ανοίξετε το στόμα σας και αρχίζετε να κραυγάζετε
τη δοξολογία μου. Do what Jehoshaphat did, κάνετε king of Judah. Αυτό που έκανε ο Ιωσαφάτ, ο βασιλιάς του Ιούδα. Three nations against them. Τρία έθνη ήταν εναντίον του. And then he said, I know not what to do, but my eyes are upon you. Και έλεγε στον Κύριο, Κύριε, δεν γνωρίζω τι να κάνω, αλλά η οφθαλμή μου είναι επισέ. And he put 400 of those that knew how to praise the Lord, the worship team of the Levites and the priests. Και έβαλε τους δοξολογητές μπροστά. And they praised the Lord. Και δοξολογούσαν τον Κύριο. And Jehovah set ambushes against the enemy. Και ο Ιαχωβά Θεός έβαλε ενέδρες ενάντια στον εχθρό. And they fell between them. They put the sword one against the other. Και χτυπήθηκαν μεταξύ τους. So at the praise of his people on the seventh day. Και έτσι την έβδομη μέρα, καθώς ο λαός του άρχισε να δοξολογεί. In the day of totality, when you totally trust the Lord. Η μέρα που ο λαός εμπιστεύτηκε εντελώς τον Θεό. In the day of wholeness, where no part of you is with the enemy, part of you is with God, part of you is with the world. Η μέρα της ολοκληρωτικής εξάρτησης από τον Θεό, που δεν υπάρχει μέρος σου να είναι με τον εχθρό και μέρος σου με τον Θεό, αλλά ολοκληρωτικά είσαι δοσμένος στον Θεό. You have already made up your mind. Ήδη το έχεις αποφασίσει μες στην καρδιά σου. In no way I can conquer this wall. Ότι με κανένα τρόπο δεν μπορώ να νικήσω αυτό το τείχο. But since you said it, Lord, αλλά αφού το είπες, Κύριε, I will totally trust you. Θα σε εμπιστευτώ εντελώς. They loved not their lives even unto the death. Δεν αγάπησαν τη ζωή τους μέχρι θανάτου. That's why they overcame the enemy. Γι' αυτό και νίκησαν τον εχθρό. By the blood of the lamb and by the word of their testimony. Για του αίματος του αρνίου και με το λόγο της ομολογίας τους. Stop saying it's you. Σταμάτα να λες ότι είσαι εσύ. Come and hear this so-called preacher. Έλα να ακούσεις αυτό το κήρυγμα. One of the reformers said, the heart of man is like an idol factory. Ένας από τους μεταρρυθμιστές είπε, η καρδιά του ανθρώπου είναι σαν ένα εργοστάσιο ειδόλων. You plant, I water, we are nothing. Everything is God, and God is everything who giveth the increase. Εσύ φυτεύεις, εγώ ποτίζω, είμαστε έναν τίποτα, αλλά ο Θεός ο αυξάνων. So the wall fell. Έτσι το τείχος έπεσε. And it fell in such a way to the outside. Και έπεσε με τέτοιο τρόπο προς τα έξω. So that the Israelis could step. Their big problems became stepping stones. Και τα προβλήματα τους έγιναν πραγματικά σαν σκαλοπάτια where για να they ανέβουν. Stood on these very problems and marched into Jericho, taking everything. Πάτησαν επάνω σε αυτά τα σκαλοπάτια και μπήκαν στην Ιεριχώ και πήραν τα πάντα. The very thing you're afraid of, God will make you step on it and use it as a platform to preach God's goodness, God's greatness. How great he is, not how great you are. Ακριβώς αυτό που φοβάσαι, ο Θεός θα το κάνει σαν σκαλοπάτι για να ανέβεις επάνω και να κηρύξεις τη δική του καλοσύνη. Όχι τη δική σου καλοσύνη, ούτε τη δική σου προσπάθεια, αλλά τη δική του καλοσύνη. So Israel conquered Jericho. Έτσι ο Ισραήλ νίκησε την Ιεριχώ. There was no stone left upon stone from the biggest wall of the time. Δεν έμεινε ούτε μία πέτρα παρό στην άλλη από αυτό το πελώριο τείχος της Ιεριχού. Yet I wonder how Ruth, just from her window, left out the scarlet thread and it was waving at the Israeli army. Παρόλα αυτά διερωτώ με πως αυτό το κόκκινο νήμα στο παράθυρο της Ruth έδινε σινιάλο στους Ισραηλίτες. The only way this can be explained, and we know that Ruth's house was on the wall. Ξέρουμε ότι το σπίτι της Ruth ήταν πάνω στο τείχος. So the only thing stood, it was Ruth's house. Και το μόνο που παρέμεινε ήταν το σπίτι της Ruth. And those of her family who trusted the Lord. Και αυτοί από την οικογένεια της που ήταν μαζί της και εμπιστεύτηκαν τον Θεό. You mean to tell me to trust that our big city will be taken over by these few Israelis out there?
εννοείς ότι θα καταλάβουν την πόλη μας αυτοί οι λίγοι Ισραηλίτες που είναι εκεί έξω? Jesus will come. Ο Ιησούς θα έρθει. Really? Σίγουρα. Will he πραγματικά, come? Σίγουρα έτσι είναι, θα έρθει. Come on. Έλα τώρα. And then he will destroy everything. Και μετά θα καταστραφούν όλα. Yes, I do believe it with all my heart. Ναι, το πιστεύω με όλη μου την καρδιά. I have hung out my scarlet thread and it's waving at the Lord Jesus Christ. When he comes, he will. Έχω κρεμάσει το κόκκινο νήμα και ο Ιησούς όταν έρθει θα με πάρει μαζί του, θα με αρπάξει. Do you trust him today? Τον εμπιστεύεσαι σήμερα? Do you trust him? Τον εμπιστεύεσαι? Are you aware that Christian life is impossible and made only possible by the blood of Jesus and the finished work of Christ at the cross? Είσαι ενήμερος ότι η χριστιανική ζωή είναι αδύνατη? Ο μόνος τρόπος να γίνει εφικτή είναι δια του αίματος του Ιησού Χριστού επάνω στο Σταυρό.